σταμάτησε η ομάδα ή δεν σταμάτησαν άλλοι παράγοντες. Αυτό είναι το ερωτηματικό, γιατί ουσιαστικά είχε διάθεση η ομάδα, αυτό το εννοώ. Είναι πάντα ιδιαίτερα τα παιχνίδια με τον Άρη και νομίζω ότι αυτά τα παιχνίδια δεν είναι τόσο παιχνίδια συγκέντρωσης, πειθαρχίας και τακτικής, αλλά είναι παιχνίδια με πάθος, με ενθουσιασμό. Γενικώς αυτό που μπορούμε να πούμε ότι περισσότερο σκεφτόμασταν τι θα κάνουμε με την μπάλα στα πόδια παρά αν θα κάνουμε άμυνα όταν χάσουμε την μπάλα. Και σκεφτόμασταν καθαρά επιθετικά. Από τη μία ήταν καλό γιατί δημιουργήσαμε πολλές φάσεις, δεν είχαμε 4 γκολ. Από την άλλη, ουσιαστικά στο δεύτερο ημίχρονο δεν παίχτηκε ιδιαίτερα ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω ποιο μπορεί να είναι ο λόγος ή μπορεί και εμείς. Γιατί τους έβαλα τις φωνές αρκετά στο ημίχρονο από την άποψη ότι θα πρέπει να σκεφτούμε λίγο και αμυντικά. Και ξέρετε, πολλές φορές να δίνεις κάποιες οδηγίες στους ποδοσφαιριστές ώστε να υπάρχει μια ισορροπία σε αυτό που ζητάς, πηγαίνουμε στην αντίθετη κατεύθυνση. Ίσως να επηρεαστήκαμε από αυτό το πρόβλημα. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι σε γενικές γραμμές είμαστε ικανοποιημένοι από αυτό που δείξαμε στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά δυστυχώς χάσαμε 3 σημαντικούς ποδοσφαιριστές. Οι 2 δεν παίζουν την επόμενη αγωνιστική και ο Κάτσα έχει συμπληρώσει 4 kilómetros. Κύριε Δόνη, στο τέλος του αγώνα, σίγουρα από αυτά που λέγονται, υπήρχε ένα επεισόδιο, θα λέγαμε, ή κάτι με τον κύριο Κάκο. Στο τέλος μείνατε στα αποδυτήρια πάνω από 1 ώρα. Τι ακριβώς έγινε στην Μεσούνα ή στο γήπεδο όταν τελείωσε το παιχνίδι, τι του είπατε, τι σας έκανε και στο τέλος τι έγινε. Γιατί όλοι αυτοί ρωτούμε, δεν να μάθουμε τι ακριβώς τι έγινε από εσάς. Κοιτάξτε, υπήρχε μια φραστική επίθεση από τη δικιά μου πλευρά. Δοθήκαν αμοιβαίες εξηγήσεις και λύθηκε, πιστεύω, το θέμα. Είναι σημαντικό όλοι όσοι υπηρετούμε ένα ρόλο στο ποδόσφαιρο, ακόμα και όταν υπάρχουν στη μέση εκνευριστισμού, μετά να βάζουμε ένα τέλος. Πιστεύω όμως ότι στο συγκεκριμένο κομμάτι αποκλειστικά υπεύθυνοι είμαστε εμείς, και το προπονητικό team αλλά και οι ποδοσφαιριστές μας, γιατί δυστυχώς πέσαμε στην παγίδα. Όταν ένα παιχνίδι είναι 4-1 θα πρέπει να λειτουργήσουμε περισσότερο έξυπνα, να αποφύγουμε οποιαδήποτε αντιπαράθεση όσο είναι εφικτό, γιατί είμαστε στη δεύτερη θέση, θέλουμε να κυνηγάμε το κάθε παιχνίδι και δεν έχουμε την πολυτέλεια να χάνουμε ποδοσφαιριστές. Έχει ως συνέπεια λοιπόν να χάσουμε 2 ποδοσφαιριστές, να εκνευριστούμε και εμείς στο Κάκο, να εκνευριστώ και εγώ και θεωρώ ότι την αποκλειστική ευθύνη την έχουμε εμείς και όχι η διαιτησία. Τελειώνοντας, θέλω να ρωτήσω ότι στο φύλλο αγώνος έχει γραφτεί τίποτα με αυτό που έγινε ανάμεσα σε εσάς και στον κύριο Κάκο, διότι περίμενε και ο αρχηγός του Άρη μέχρι τώρα, 1,5 ώρα μετά το 2 ώρες μετά το αγώνα. Για αυτόν τον λόγο, επειδή είχατε συζήτηση, θέλει να σας δεν έχει κλείσει νομίζω το φύλλο αγώνος. Ακόμα δεν ξέρω τι έχει γραφτεί, απλώς δεν δόθηκαν κάποιες αμοιβαίες εξηγήσεις. Πιστεύω ότι έχει παρεξήγηση το επεισόδιο. Σας είπα το ακριβώς πώς έγινε και αυτό είναι όλο. Η ομάδα σε 3 μάτς πέτυχε 3 γκολ και σε 2 πέτυχε 7 ξαφνικά. Γίνονται καλύτερα πράγματα μέσα στο γήπεδο. Είναι και λίγο συγκυριακό. Ο προπονητής ξέρει πάντα καλύτερα γιατί το δουλεύει και ξέρει πώς αναπτύσσεται η ομάδα, τι κυνηγάει. Έχω πει και στο παρελθόν ότι έχουμε λίγο την πολυτέλεια, παρότι δεν θέλαμε να αποκλειστούμε από την Ευρώπη και φυσικά θέλαμε να συνεχίσουμε, αλλά επειδή είμαστε καινούργια ομάδα, έχουμε την πολυτέλεια πλέον να έχουμε 5, 6, 7 μέρες μπροστά μας για να δουλεύουμε από παιχνίδι σε παιχνίδι. Αυτό μας βοηθάει ώστε να αφομοιώνουμε καλύτερα τα πράγματα, γιατί διαφορετικό είναι η προετοιμασία όταν είσαι από το πρωί μέχρι το βράδυ μαζί και διαφορετικό είναι όταν πλέον μπαίνεις σε ένα ρυθμό αγωνιστικό και όταν δεν έχεις τους ποδοσφαιριστές στο ξενοδοχείο μαζί σου όλη την ημέρα. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι το κάθε παιχνίδι μας δίνει και άλλα πράγματα. Προσπαθούμε να βελτιωθούμε και στο κομμάτι όταν έχουμε την μπάλα, να μην έχουμε απλώς κατοχή μπάλας, αλλά να δημιουργούμε περισσότερες τελικές. Το καταφέραμε σε σημαντικό βαθμό σήμερα. Και να είμαστε και καλοί στις στημένες φάσεις, αλλά και σε οργανωμένη άμυνα. Σήμερα ήμασταν καλοί στο πρώτο κομμάτι, σε στημένες φάσεις και στην οργανωμένη άμυνα, ειδικά στις στημένες φάσεις ήμασταν πολύ κακοί. Να επανέλθω λίγο στο προηγούμενο, αν με επιτρέπετε. Τι ήταν αυτό που σας έβγαλε εκτός
Από πού προήλθε ο εκνευρισμό σας, ήταν ένα γεγονός, ήταν γενικότερα η τροπή που είχε πάρει το παιχνίδι? Νομίζω ότι δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να χάσω ποδοσφαιριστές για το επόμενο παιχνίδι. Και ξέρετε, πολλές φορές εκεί υπάρχει, ουσιαστικά εσωτερικά σκέφτεσαι, υπάρχει μία αμφιβολία αν πρέπει να τα βάλεις με τους παίχτες σου, οι οποίοι δεν λειτουργούν και την ώρα έξυπνα, και δυστυχώς αυτός ο εκνευρισμός των παιχτών πέρασε και σε εμάς, όπου δεν θα έπρεπε να περάσει και είναι λάθος δικό μας. Κύριε Δόνη. Ο Πάπος σου πάλι σε ένα ρεκόρ σήμερα. Είχε 17 χρόνια, πριν 17 χρόνια είχε ξεκινήσει τις 5 πρώτες αγωνιστικές με 4 νίκες. Η εικόνα των αντιπάλων του πλήν του Ολυμπιακού δείχνει ότι είναι απλώς το φαβορί για τη δεύτερη θέση. Είναι βαρύ να το λέμε αυτό τόσο νωρίς στο πρωτάθλημα? Είναι ένας τίτλος που τον πήρε δικαιωματικά ο Πάπος με την απόδοση του μες στο γήπεδο? Πώς το σκέφτεσαι τώρα αυτό? Γιατί οι προσδοκίες γίνονται μεγαλύτερες μετά από την νίκη σημερινή του Ολυμπιακού. Κοιτάξτε, εμείς αυτό που πρέπει να σκεφτόμαστε είναι πώς θα πηγαίνουμε από παιχνίδι σε παιχνίδι και θα γινόμαστε καλύτερη ομάδα. Είναι ο βασικός στόχος. Καταρχήν θεωρώ υποτιμητικό το να σκεφτόμαστε μέσα στα αποδυτήρια ότι πάμε για τη δεύτερη θέση. Δεν μπορεί να δημιουργήσει μια τέτοια νοοτροπία μέσα στα αποδυτήρια, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι είμαστε έτοιμοι να πάρουμε πρωτάθλημα. Επειδή στα 5 παιχνίδια έχουμε κάνει 4 νίκες. Δεν θέλω να παρεμηνευτεί αυτό. Ποτέ δεν θα ακούσουν οι παίχτες μου από εμένα ότι πάμε για τη δεύτερη θέση. Αυτό που θα ακούν οι παίχτες μου ότι με όποιον αντίπαλο παίζουμε, θα πρέπει να μπαίνουμε μέσα και αυτός είναι ο στόχος μας, όπως ο στόχος μας είναι το επόμενο παιχνίδι με τον Όφη, να είμαστε δυνατοί, να βελτιωνόμαστε και να κερδίζουμε. Και αυτό θα δούμε που θα μας βγάλει. Η αλήθεια είναι ότι πιστεύω ότι αυτή η ομάδα, όσο περνάει ο καιρός, θα γίνεται καλύτερη. Γιατί έχουμε πειθαρχημένους ποδοσφαιριστές, δουλεύουν πάρα πολύ καλά, επιστρέφουν οι τραυματίες που θα μας δώσουν περισσότερες λύσεις. Δυστυχώς αυτό μας πάει λίγο δύσκολο με τις τιμωρίες. Αλλά θεωρώ ότι σαν νοοτροπία και σαν λογική, οι υπόλοιποι να μας θεωρούν ότι είμαστε το φαβορί για τη δεύτερη θέση, το θεωρώ υποτιμητικό σχόλιο και όχι κάτι που μας ανεβάζει. Ήταν κάτι ιδιαίτερο αυτό που σας είπε από το πρώτο παιχνίδι που ήρθε και στην Τούμπα από το Παναγιώτο και την κάτι που μπορεί να επηρεαστεί τον κόσμο. Πιστεύω ήταν ιδιαίτερο για τον κύριο Σαββίδη, γιατί εμφανίστηκε πρώτη φορά σε ένα παιχνίδι μέσα στα αποδυτήρια, όπου η αλήθεια ήταν ότι η δουλειά ήταν πάρα πολύ, ήταν αξιολόγη, ήταν πολύ, θα έλεγα, σημαντική για την ομάδα. Και αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι είναι δίπλα μας και σε οτιδήποτε γίνεται αυτή τη στιγμή στην ομάδα και σε ό,τι θέλουμε, θα στηρίξει αυτή την προσπάθεια για να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια ομάδα πολύ δυνατή, ώστε αυτή η ομάδα να διεκδικεί τίτλους. Βλέποντας το πρωτάθλημα μέχρι τώρα τις 5 αγωνιστικές, βλέπουμε ότι εκτός του Ολυμπιακού, ο ΠΑΟΚ είναι σε θέση βολής από τον Ολυμπιακό. Μια τις άλλες ομάδες, όπως τις είχαμε, δεν είναι αυτές που περιμέναμε. Εσείς, ποια είναι η άποψή σας για το τελικό πρωτάθλημα και για τον τρόπο που παρουσιάζονται μέχρι τώρα τις 5 αγωνιστικές? Υπάρχουν 25. Είπατε πριν είναι υποτιμητικό ο ΠΑΟΚ να πάει για δεύτερη θέση. Άρα δεν είναι υποτιμητικό ο ΠΑΟΚ να πάει για να πάρει το πρωτάθλημα. Είπατε ότι ο ΠΑΟΚ ακόμη δεν είναι έτοιμο με την ομάδα που έχει, αλλά το γεγονός ότι προσπαθεί, άρα εκεί δεν πάει το θέμα. Εντάξει, εγώ λέω ότι δεν μπορούμε να φτιάχνουμε μια ομάδα και να λέμε στα αποδυτήρια να διεκδικήσουμε τη δεύτερη θέση. Εμείς έχουμε μια ομάδα η οποία πρέπει να έχει την νοοτροπία νικητή και να κοιτάει πάντα ό,τι πιο μεγάλο γίνεται. Τώρα, πιστεύω ότι το πρωτάθλημα είναι αυτό που περιμένουμε ακριβώς. Θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός είναι χειρότερος από τα προηγούμενα χρόνια σε σχέση με τις προηγούμενες σεζόν, αλλά έχει διαφορά από τις υπόλοιπες ομάδες. Ο Ατρόμητος, ο Αστέρας Τρίπολης, ο Λεβαδιακός και η Ξάνθη, βγάζω τον Παναθηναϊκό και τον ΠΑΟ που είμαστε εμείς ότι είμαστε το δεύτερο γκρουπ, είναι οι ομάδες που θα διεκδικήσουν και να στα πλέον. Αυτό πιστεύω.